Φορά ο Φετφατζίδης, γυρίζει ο Πάντελιτς στη φάση, στο δεύτερο δοκάριο Αμπτούν, πέναλτι καταλογή. Εδώ είναι πέναλτι του Ρότσα στον Αμπτούν, που είναι έτοιμος να εκτελέσει, έχει πλεονέκτημα στη φάση. Ο Ρότσα βρίσκει μόνο τον αντί. Τώρα εκτελεί ο Πάντελιτς, απέναντί του ο Μπλάζιτς, 1-0 Ολυμπιακός στο 62. Με τον Μάρκο Πάντελιτς να πετυχαίνει, κάθισε στον πάγκο. Εδώ η εκτέλεση του Μάρκο Πάντελιτς, σε άλλη γωνία ο Μπλάζιτς, σε άλλη μπάλα. Ο Ολυμπιακός έχει προβάδισμα και παίκτη παραπάνω στο γήπεδο, φεύγοντας από αντικανονική θέση. Στη συνέχεια δεν είχε πρόβλημα να πλασάρει. Παίκτες του Πανετολικού διαμαρτύρονται. Το replay τους δικαιώνει. Και έχει βγάλει κάρτα ο Παπάς. Αν μπορούν οι συνάδελφοι να με βοηθήσουν σε ποιο. Με τον Τζιμπούρ να σημειώνει το 7ο γκολ του στο πρωτάθλημα.